Σεβασμιότατε, αξιότιμες αρχές του τόπου, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην εκδήλωσή μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βλέπω να κατακλείζεται το χώρο και έρχονται κι άλλοι. Στο ξεκίνημα ήθελα να παρακαλέσω την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού του Δήμου μας, την κυρία Βλάχου, να απευθύνει ένα μικρό χαιρετισμό και ξεκινάμε αμέσως. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, αξιότιμες αρχές, συμπατριώτες, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, με χαρά και συγκίνηση βρισκόμαστε απόψε εδώ, στην Άλλη Καρνασό, στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου. Πραγματικά το λέω και γεμίζει το στόμα μου συγκίνηση και περηφάνεια. Είναι αδύνατο να μην συγκινηθείς όταν βρίσκεσαι σε αυτόν εδώ το χώρο. Γιατί η ζωή, αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, είναι γεμάτες στιγμές, και καλές και κακές και χαρούμενες και λυπημένες. Αυτή η στιγμή ας την κρατήσουμε την απόψινή ως μία χαρμόσυνη στιγμή. Γιατί με αυτή την πολιτιστική εκδήλωση εγκαινιάζουμε ένα θρησκευτικό τοπόσημο και ως ένα χώρο πολιτισμού που το χρειαζόμαστε σε αυτή την περιοχή, που τις αξίζουν πολλά περισσότερα. Άρα γι' αυτό είμαστε εδώ εμείς, για να προσθέσουμε αυτό το λιθαράκι που χρειάζεται η περιοχή και χρειάζονται οι κάτοικοί μας. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι η απόψινή εκδήλωση είναι η αρχή μιας σειράς δράσεων του πολιτισμού και όχι μόνο για να ζωντανέψει και αυτή η όμορφη ιστορική μας γειτονιά. Ας είναι η απόψινή εκδήλωση ένας φόρος μνήμης στους πρόσφυγες Μικρασιάτες που βλέπουμε απέναντί μας τα παράλια της Μικρασίας και ένας φόρος τιμής σε αυτούς που επέζησαν και κατόρθωσαν να κάνουν τάμα αυτό τον μεγαλοπρεπή ιερό ναό του Αγίου Γεωργίου. Ας είναι βοήθειά μας, ας ευχαριστήσουμε και ας χειροκροτήσουμε τη χοροδία μας, τους χοροδούς και τους μουσικούς για το υπέροχο, εκ των προτέρων το λέω γιατί το ξέρω και το πιστεύω, αφιέρωμα στα μικρασιάτικα τραγούδια και ας τους δώσουμε το πιο ζεστό μας χειροκρότημα. Σας ευχαριστούμε και και καλή επιτυχία, αγαπητέ μαέστρο, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί εκπαιδευτικοί. Ωραία. Η κυρία Βλάχο έχει μια εξαιρετική ικανότητα να συμπυκνώνει σε λίγες λέξεις μέσα πάρα πολύ όμορφα και σωστά νοήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Βλάχο. Κυρίες και κύριοι, έχουν περάσει ήδη, το ξέρουμε, 100 χρόνια από τη μικρασιατική καταστροφή και το μεγάλο πόνο, τον άφατο πόνο που μας προξένησε με κορύφωση το κάψιμο της Σμύρνης, τον ξεριζωμό 1,5 εκατομμυρίου συμπατριωτών μας και τη μετατροπή των αλήτρωτων πατρίδων σε χαμένες. Όπως όμως μας λέει ο ακαδημαϊκός κύριος Πασχάλης Κιτρομιλίδης, η Μικρά Ασία δεν είναι μια χαμένη πατρίδα, αφού μπορεί να απολέσθηκε εθνολογικά, αλλά είναι πάντα μαζί μας ως πνευματική κληρονομιά, ως ιστορική μνήμη, ως μια σειρά σημαντικών επιτευγμάτων μέσα στους αιώνες. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής ακριβώς της ιστορικής μνήμης, κυρίες και κύριοι, σας καλέσαμε απόψε για να ακούσουμε και να απολαύσουμε όλοι μαζί ένα μέρος από την κληρονομιά αυτή. Θα αφουγκραστούμε λοιπόν στιγμές των μικρασιατών προγόνων μας, όπως αυτές εκφράζονταν μέσα από το τραγούδι, το οποίο βέβαια μοιράζονταν με τους Τούρκους, τους Εβραίους, τους Αρμένιους και άλλους λαούς με τους οποίους συνυπήρχαν μέσα στα όρια της Οθωμανικής τότε αυτοκρατορίας. Τα τραγούδια άλλωστε είναι για να διασκεδάζουν οι άνθρωποι και να εκφράζουν τα πάθη τους. Και τα τραγούδια που επιλέξαμε για απόψε έχουν αλέγκρα διάθεση, έχουν ένταση και πάθος και μοιάζουν, ξέρετε, με αυτό που έχουμε στο μυαλό μας για τη Σμυρνιά τη γυναίκα. Είναι ταυτόχρονα ευρωπαϊκή, ευρωπαία και ανατολίτισσα. Είναι εξωστρεφής και αισθησιακή, αλλά με μια έντονη προσωπικότητα και δύναμη που έλκεται από μια εσωτερική συγκρότηση. Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά στις καρέκλες σας, κλείστε τα κινητά. Θα παρακαλέσω τα παιδιά να καθίσουν και αυτά, να είναι στις καρέκλες και να μην ξεκινήσουν μετά να παίζουν, να απολαύσουμε όλοι μαζί το τραγούδι. Ή μάλλον καλύτερα να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Καλή ακρόαση. Η πρώτη μας μελωδία τραγουδιέται τόσο στα ελληνικά, όσο και στα τούρκικα, αλλά και στα σέρβικα, τα βουλγάρικα, τα βοσνιακά και τα αλβανικά. Και να ήταν μέχρι εκεί, Ισραήλ και Αραβία, Αζερμπαϊτζάν και Ουσμπεκιστάν, μέχρι Μαλαισία,
Μπαγκλαντές και Μπόλιγουντ ακόμα την οικειοποιήθηκαν. Τι νος είναι λοιπόν το πρώτο μας τραγούδι? Λίγη σημασία έχει. Τα τραγούδια, όπως είπαμε άλλωστε, είναι για να εκφράζουν οι άνθρωποι τα πάθη τους και να διασκεδάζουν. Καλή σας ακρόαση. Το 1937 ο Παναγιώτης Τούντας διασκεύασε και ηχογράφησε στην Αθήνα ένα αλέγκρο αστικό λαϊκό τραγούδι παλαιότερης ανώνυμης δημιουργίας της πόλης και της Σμύρνης. Σύμφωνα με αυτό, ο ήρωάς μας κάνει μια πατινάδα στην αγαπημένη του, ένα ερωτικό άσμα δηλαδή, προκειμένου να της εκφράσει τα συναισθήματά του. Μόνο που αντί να υμνήσει τα κάλλη και την ομορφιά της, αυτός εκθιάζει τις μαγειρικές της ικανότητες. Άρα σωστά λένε ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Bye.
άλλοτε ως σκηνοθετικό πλαίσιο, άλλοτε ως πηγή έμπνευσης και άλλοτε ως στοιχείο συμβολισμού και αλληγορίας, η θάλασσα αποτέλεσε πάντα σημείο αναφοράς για τον Έλληνα. Πώς θα μπορούσε λοιπόν να απουσιάσει από την παραδοσιακή μας μουσική? Και μιας και η Μικρά Ασία μας είναι ταυτόχρονα ανατολίτισσα και ευρωπαία, τραγουδάμε για ένα τρεχαντηράκι και χορεύουμε βάλς. Ο ήρωάς μας ασχολείται με τη θάλασσα και όπως λένε στη γειτονιά, τα καταφέρνει τόσο καλά που προσφέρθηκε να βοηθήσει και μια όμορφη κυρά που είχε κάποιες δυσκολίες με τη βάρκα της. Τη ζήτησε λοιπόν να του την δώσει και υποσχέθηκε να της προσφέρει μια καλή ψαριά. Της δήλωσε μάλιστα ότι εκτός από το να της τη γεμίσει με ψάρια, αστακούς και καλαμάρια, θέλει να της την παλαμίσει και να την καλαφατίσει. Ω, να λοιπόν ένας ευγενής νέος, συμπεραίνουμε από την πρώτη ανάγνωση. Διότι βεβαίως υπάρχει και η δεύτερη ανάγνωση, αυτή του λεξικού της πιάτσας, που λέει ότι η λέξη «καλαφατίζω» σημαίνει κάτι άλλο, όχι και τόσο ευγενές. Για να το δούμε. Έμαθα κύρα πως έχεις βάρκα γυαλό. Έμαθα κύρα πως έχεις βάρκα γυαλό. Έμαθα κύρα πως έχεις σαραπούλα και ψαρεύει. Let's
βάρκα γυαλό. Ήρθα να σου τη γυρέψω βάρκα γυαλό. Ήρθα να σου τη γυρέψω για να πάω να ψαρέψω. Τα μάθατε. Όλη η Μικρά Ασία και η Στεριανή Ελλάδα έχουν να λένε για του ψαρά το γιο. Ο νεαρός αυτός λοιπόν, όπως λένε τα κουτσομπολιά, έριξε τα καμάκια του να ψαρέψει. Αντί για ψάρια όμως, έπιασε τρεις όμορφες κοπέλες. Η πρώτη ήταν από το Γαλατά, αλλά μάλλον δεν ήταν διαθέσιμη, αφού όπως ομολογεί και ο ίδιος, αυτή βαστά το νου της δυνατά. Η άλλη καταγόταν από το Νιοχώρι, αλλά για αυτήν ειδικά ούτε κουβέντα, αφού είναι η κόρη του Χατζηγιαννάκη με το όνομα. Ανώτερη τάξη, σου λέει. Έτσι τελικά αγάπησε την τρίτη, που και ομορφότερη ήταν και την εποφθαλμιούσαν όλοι οι νέοι της πόλης. Όταν όμως έπρεπε να τη ζητήσει σε γάμο, όπως απαιτούσαν τα ήθη της εποχής, δεν το έκανε, διότι, όπως είπε ο ίδιος, δυστυχώς δεν ήξερε που ήταν το σπίτι της για να πάει να τη γυρέψει. Τώρα να τον πιστέψουμε. Εγώ είμαι του ψαρά ο γιος, ο έμορφος και ο ταπεινός. Εγώ είμαι του ψαρά. Όπου πάω να ψαρέψω, μαύρα μάτια να διαλέξω. Ρίχνω την πρώτη καμάκια, ελάχριστε και Παναγιά. Ομορφότερη, η τρίτη μικρότερη, για πόλες
αγά κι εγώ να την πάρω δε μπορώ. Ερώτηση. Πώς ονομάζεται μια ξυλίνη πλατφόρμα περιορισμένων διαστάσεων με 2 ή 4 τροχούς, η οποία σύρεται από ζώο και μεταφέρει ανθρώπους ή εμπορεύματα? Αραμπάς, θα απαντούσαν οι μικρασιάτες μας. Και ο οδηγός της είναι ο αραμπατζής που κυνηγάει τα κορίτσια, όπως λέει το ελληνικό αστικό τραγούδι, ή ίσως και ένας γλυκύτατος μυστακοφόρος νέος που όλες ερωτεύονται, όπως λέει το τουρκικό. Πάντως, είτε ελληνικό είτε τουρκικό τραγούδι, το αραμπάς περνά με το ρυθμό του γρήγορου καρσιλαμά, σκορπά το κέφι και ξεσηκώνει τους γλεντζέδες εδώ και αιώνες. Το επόμενο τραγούδι μας έρχεται από τη Χερσόνησο της Ερυθρέας και είναι ερωτικού περιεχομένου. Ονομάζεται Γιαρούμπι, που ίσως σημαίνει ρουμπίνι μου και ταιριάζει άριστα στις Σμυρνιές, αφού όπως έγραψε ο δημοσιογράφος Γεώργιος Παρασκευόπουλος, η Σμυρνιά γυνή, η οποία φημίζεται και ως νοικοκυρά, ουδεπιμίαν στιγμήν παραβλέπει των στολισμών της. Οποιαδήποτε ώρα και αν διέλθετε έξωθεν της οικίας της, θα την έβρετε στολισμένην καθόλα. Το σαλόνι της εισόδου, το οποίο είναι και το πλέον ορατόν μέρος της οικίας, είναι το σύνηθες διαμονητήριόν της. Εν τη θέση ταύτη υφίσταται τα βλέμματα του διαβατού, αταράχος, και το πρόσωπον της εκφράζει την μεγαλυτέραν γαλήνην. Η γαλήνη αυτή σε αφοπλίζει, ενώ η καλονή της σε ελκύει, σε δεσμεύει. Thank you.
Συνθήκη του Μούδρου το 1918 έληξε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, οι Έλληνες Μικρασιάτες ξεσπάθωσαν σε κύματα ενθουσιωδών εκδηλώσεων. Θα σταματούσε, βλέπετε, έτσι η βία, η τρομοκρατία και οι δολοφονίες που υπέστησαν στη διάρκειά του από τους τσέτες για λογαριασμό των Νεότουρκων. Και ήταν τόση χαρά τους που παράβλεπαν ακόμα και το γεγονός ότι η Τουρκία, αν και ηττημένη, εξακολουθούσε να κατέχει την Κωνσταντινούπολη. Έχε γεια πάντα γεια, λοιπόν, ή έχε γεια Παναγιά, όπως τραγουδούσαν αργότερα, παρομοιάζοντας την κατεχόμενη Κωνσταντινούπολη με τη Μαυροφόρα Παναγία. Thank you.
Από την απόψινή βραδιά όμως δεν θα μπορούσε να λείπει και ένας θρήνος για την καταστροφή της Σμύρνης. Για θέμα του έχει το Γιαγκίνη, τη μεγάλη δηλαδή πυρκαγιά του που το Σεπτέμβριο του 1922 μετέτρεψε σε στάχτη το βιός των Μικρασιατών προγόνων μας και όρισε το τέλος του ελληνισμού στην περιοχή. Η κτηνοδία, βλέπετε, του πολέμου δεν έχει όρια. Και εμείς τιμούμε, κυρίες και κύριοι, τα θύματα της γενεοκτονίας αυτής, καθώς και τους 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες που εγκαταστάθηκαν στη μητέρα πατρίδα και τούτο λέμε. Ο γιος μ' ακούει που τραγουδώ, θαρρύ δεν έχω πόνο, μα εγώ με το τραγούδι μου τον πόνο μου μερώνω. Σμύρνη στο Γιαγκίνη, στο Ντουνιά δεν έχει γίνει. Καεί και γέννη με στάχτη και βγαλό
Ο μουσικός Βαγγέλης Παπάζογλου ήρθε ως πρόσφυγα στην Ελλάδα και εγκαταστάθηκε στην Κοκκινιά του Πειραιά. Συγκρίνοντας λοιπόν τη ζωή στην Αθήνα με αυτή τη Σμύρνη, φέρεται να υποστήριζε τα παρακάτω. Η γλεντούσαμε εμείς, δεν μυρολογούσαμε. Δεν γλεντούσαμε μόνο στους γάμους ή τις γιορτές. Κάθε βράδυ γλέντι γινούντανε. Παίρνανε ένα μπουκάλι ούζο, κάνανε ένα μεζέ και άρχιζε το γλέντι. Εδώ στην Ελλάδα για να γλεντήσουνε έπρεπε κάτι να συμβεί. Να κερδίσουν τις εκλογές, για να κερδίσει ο βουλευτής ο δικός τους. Δηλαδή το γλέντι τους ξεκινούσε από τη χαρά που νιώθανε πως χάσανε οι άλλοι. Και με αυτό ακριβώς το πνεύμα έρχεται στο επόμενο τραγούδι η Σμυρνιά ηρωίδα μας και μας αποκαλύπτει την πεμπτουσία της τέχνης του υπάρχειν. Απ' τον τόπο που είμαι εγώ ξέρουν να αγαπούν. Ξέρουν τον καημό να κρύβουν. Ξέρουν να γλεντούν. Το τραγούδι ηχογράφησε η συμπατριώτησά μας Μαρίκα Παπαγκίκα στη Νέα Υόρκη το 1927. Καροτσέρης ή Καροτσιέρης εμφανίστηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Πρόκειται για ένα μουσικό θέμα που γνώρισε πολλές διεθνείς ηχογραφήσεις, αξιοποιήθηκε ως διαβατικό θέμα μέσα σε άλλα τραγούδια και από αυτό προέρχονται επίσης και πολλές παράγωγες μελωδίες.
Γράφτηκε πάνω στην προϋπάρχουσα ρουμάνικη μελωδία «Χώρα Μόρι» και ήταν ιδιαίτερα γνωστό στην Κωνσταντινούπολη και μάλιστα συνδεδεμένο με την περιοχή των Τατάβλων. Αλλά αν ακούσετε να γίνεται αναφορά και στα πατήσια της Αθήνας, μην απορρίσετε. Αυτά προστέθηκαν αργότερα στο πλαίσιο του αυτοσχεδιασμού. Ένα πολύτικο τραγούδι, η ιστορία του οποίου χάνεται στα βάθη της Μικράς Ασίας, ενώ ταυτόχρονα θεωρείται και παραδοσιακό επτανησιακό. Ανάλογα με την περιοχή, παρουσιάζεται σαν επιτραπέζιο τραγούδι, σαν καντάδα, αλλά και σαν γαμήλιο βάλς. Και είναι τόσο γεμάτο με έντονο λυρισμό και νοσταλγία, που παραβλέπουμε τη διατύπωση κάποιων στίχων με τους οποίους διαφωνούμε, και κρατάμε στο νου και στην καρδιά μας την υπέροχη μελωδία του και την ευγένεια που συνολικά αποπνέει. Η λέξη «Ήβαλα» που χρησιμοποιείται σημαίνει «στο καλό» ή «η ώρα η καλή». Απλά για να μην ανησυχήσετε, μετά από αυτό το τραγούδι, ο Κώστας ο Αντρολής θα χρειαστεί να φύγει. Επομένως, μπορούμε να του δώσουμε προκαταβολικά το χειροκρότημα που θα του δίναμε στο τέλος. Πάρα πολύ ωραία. Καλά είναι τόσο, μην το πάρει και πάνω του. Εντάξει, εντάξει. Ευχαριστούμε, Κώστα. Αν
Πάντα ρόδινη. Και τι γίνεται, ας πούμε, όταν η ζήλια φωλιάσει στην ψυχή του ερωτευμένου και το πάθος του έρωτα θολώσει το μυαλό του. Το «Μια μαύρη πέτρα του γυαλού» ανήκει στην κατηγορία των γνωμικών τραγουδιών και είναι γνωστό και πολύ δημοφιλές σε ολόκληρη την Ιωνία. Οι κάτοικοι των βουρλών της Ερυθρέας, από που προέρχεται, το θεωρούσαν το χαρακτηριστικότερο τραγούδι τους, κάτι σαν τον εθνικό του ύμνο. Συνήθιζαν μάλιστα να το λένε οι μερακλείδες στο τραπέζι, στα διαλύματα του γλεντιού. Μια μαύρη πέτρα του γυαλού,
Όμορφη Σμπυρνιά σκλάβωνε τους άντρες, έρχονταν η στιγμή που ο μικρασιά της επαναστατούσε και κατηγορηματικά δήλωνε «Δε σε θέλω πια». Πρόκειται για ένα κλασικό τραγούδι του ρεπερτορίου της Εστουδιαντίνας, ηχογραφημένο πολλές φορές από το 1910 και μετά. Λίγοι γνωρίζουν ότι αντιγράφει μια αυθεντική σύνθεση του Βιτσέντσο Ντικιάρα με τίτλο «Μπράτσιο Αμή», σε στίχους του Αντώνιο Μπαρμπιέρι. Το τραγούδι έχει κυκλοφορήσει το 1908 στην Νάπολη από την Κολούμπια. Η διασκευή του όμως γνώρισε μεγάλη επιτυχία στη Σμύρνη, με την οποία έχει έκτοτε ταυτιστεί. Σε
Ακόμα έναν ύμνο στη Σμυρνιά γυναίκα θα ακούσουμε τώρα. Μας έρχεται και αυτό από την Χερσόνησο της Ερυθρέας. Ο Γάλλος αρχαιολόγος και συγγραφέας Γκαστόν Ντε Σάμς αναφέρει σχετικά. Οι Σμυρνιές είναι όμορφες. Όταν βγαίνουν περίπατο με ανοιχτόχρωμες τουαλέτες στην προκυμαία, στη βραδινή δροσιά. Οι νοχελικές τους χάρες είναι κάπως πληθωρικές. Μια νοθρή χάβνωση μοιάζει να βαραίνει τις κινήσεις τους, αλλά στα λευκά πρόσωπα τα χείλη είναι κόκκινα. Η καμάρα των φρυδιών έντονα σχεδιασμένη. Και από τα καστανά μάτια που βυθίζονται στη ραθυμία κάτω από το πέπλο των μεγάλων βλεφαρίδων, μερικές φορές εκτοξεύονται πυρωμένες ακτίνες που διαπερνούν τις ψυχές μέχρι βαθέων. Στην τραγουδημένη προκυμαία της Σμύρνης. Λουλουδίζει και ανθίζει τις εσπερινές ώρες το περίφημο Κέτης, γεμάτο από πρόσχαρο κόσμο. Στα λιθόστρωτα αντιχούσαν τη Σμυρνιοπούλα στα βήματα.
Στον αγέρα θροούσαν τα πολύχρωμα φουστάνια της. Τα βιολιά στα κέντρα λαλούσαν τους παθητικούς των σκοπούς και τα κρυστάλλινα γέλια των κοριτσιών τα συνόδευαν. Έτσι μας τα περιγράφει ο Σμυρνιός συγγραφέας Χρήστος Σολομονίδης. Και εμείς, παρασυρμένοι από τον λυρισμό του, ακούμε τον ερωτοχτυπημένο νέο που παραδομένος στη σαγήνη της όμορφης Σμυρνιάς αναφωνεί «Τικ, τακ, τίκι, τίκι, τακ, κάνει η καρδιά μου σαν σε βλέπω να διαβαίνεις». Που φτάσαμε στο τέλος της εκδήλωσής μας, κυρίες και κύριοι. Στο σημείο αυτό, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που επιλέξατε να είστε μαζί μας απόψε και να μας ζεστάνετε με το χειροκρότημά σας. Το αποχαιρετιστήριο τραγούδι, ιδανικά, θα θέλαμε να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Είναι καθιστικό αστικής νοοτροπίας και ερωτικού περιεχομένου, με προέλευση από την επαρχία της Λιδίας στα δυτικά παράλια της Μικράς Ασίας. Με θέμα του την ξενιτιά και την προσφυγιά έχει συναισθηματική απόχρωση και δημιουργεί έντονα συναισθήματα πόνου και αγάπης. Στόπα και στο ξαναλέω, μη μου γράφεις γράμματα, γιατί γράμματα δεν ξέρω
και αρχινώ τα κλάματα. Να είστε καλά. Κρίνουμε από το χειροκρότημα, μάλλον σας άρεσε. Νιώθουμε ευλογημένοι, γιατί με συμβολικό τρόπο βεβαίως ενώνονται στο χώρο αυτό οι ψαλμωδίες που υμνούν το Θεό με τα τραγούδια που υμνούν τη ζωή και ισχυροποιούνται ακόμη περισσότερο οι ρίζες που από πολλά χρόνια τώρα έχουν στο νησί μας οι συντοπίτες μας οι Μικρασιάτες. Οι άνθρωποι αυτοί που με τον οργανωμένο σύλλογό του στον Ηρόδοτο, πρωτοστάτησαν στο να αναγερθεί ο ναός αυτός, ο οποίος αποτελεί ένα σύμβολο πολιτισμού και ταυτότητα ορθόδοξης, συγγνώμη, και ορθόδοξη ταυτότητα
της κοινωνίας μας. Είναι ταυτόχρονα και μια παρακαταθήκη για τα χρόνια που έρχονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, κύριο Ναθαναήλ, ο οποίος μας έδωσε τη δυνατότητα αυτή και βεβαίως όλους τους Μικρασιάτες δια του Προέδρου τους, του κυρίου Μαρκόγλου, τους παρακαλώ και τους δύο να έρθουν να μας πούν μια κουβέντα. Καλησπέρα σας. Ήταν, πιστεύω, ευτυχής η συγκυρία το γεγονός ότι σε αυτό τον ευληματικό χώρο, στο χώρο, στο μνημείο, θα έλεγα καλύτερα, της προσφυγικής και ιστορικής μνήμης των κόων Μικρασιατών, να ακουστούν αυτά τα μοναδικά τραγούδια από τις πατρίδες της Ανατολής που ταξίδεψαν το 1922 από τη μια αχτή του Αιγαίου στην άλλη και έφτασαν να τραγουδιώνται μέχρι τις μέρες μας. Είμαι υποχρεωμένος να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο, ο οποίος συνένεσε στην πραγματοποίηση σε αυτόν τον χώρο αυτής της μοναδικής εκδήλωσης, πιστοποιώντας με τον καλύτερο τρόπο ότι η χώρη λατρείας δεν είναι μόνο Σεβασμιότατε, εσείς το διδάσκετε αυτό, χώροι πίστης, χώροι ανάταση, προσευχής, χώροι λατρείας, χώροι ανάτασης, ψυχικής ανάτασης, αλλά και χώροι συνάντησης των πιστών και χώροι πραγματοποίησης πνευματικών, καλλιτεχνικών και πολιτιστικών εκδηλώσεων. Νομίζω το μεγάλο ευχαριστώ ανήκει σε αυτή τη μοναδική χοροδία των εκπαιδευτικών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και στους μοναδικούς μουσικούς μας που μας κατασυγκίνησαν απόψε στην παρουσιάστριά μας, τη Σέβη, την αγαπητή Σέβη, και άφησα στο τέλος, Χρήστο, τον εμπνευστή και τον δημιουργό αυτής της μοναδικής εκδήλωσης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς σε όλους σας. Να είστε καλά, να μας δίνετε και να μας παρουσιάζετε τέτοιες μοναδικές εκδηλώσεις. Χρήστο, να είσαι καλά και πάλι. Ευχαριστώ πολύ. Τα είπε πολύ ωραία ο κύριος Μαρκόγλου. Είμαι χαρούμενος που είναι εδώ ο πατήρ Αναστάσιος, ο πρώτος εφημέριος του ναού μας, που τον ευχαριστούμε πολύ για όλη την προσπάθεια που κάνει, για την αγαστή συνεργασία με τον Σύλλογο και με τον κύριο Πρόεδρο, τον κύριο Μαρκόγλου. Τους ζητώ συγγνώμη που τους κουράζω συνεχώς. Πατέρα Ιωακήμ, βλέπετε, είμαι κουραστικός παντού, δεν είμαι κουραστικός μόνο σε μερικά σημεία. Κύριε υποδιοικητά της ταξιαρχίας μας, κύριε διοικητά του ναυτικού, κυρία εκπρόσωπε του Δημάρχου, κυρία Πρόεδρο του ΒΑΚΟΥΦ, κυρίες και κύριοι, είμαι χαρούμενος γιατί ο μαθητής μου, ο Χρήστος ο Γαμβρέλης, ήταν μαθητής μου όταν ήμουν δάσκαλος εγώ. Αναδείχθηκε σε μια κορυφαία προσωπικότητα βέβαια, όχι μόνο στην εκπαίδευση, αλλά και στην κοινωνία της ΚΟ. Έχει δίπλα του όλους αυτούς τους εκπαιδευτικούς. Ξέρετε, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτοί είναι δάσκαλοι των παιδιών σας, αλλά είναι και δάσκαλοι όλου του νησιού. Δηλαδή, διδάσκουν και τα παιδιά σας και εμάς. Ευχαριστώ τους μουσικούς που τόσο όμορφα απέδωσαν τα τραγούδια. Είναι πολύ σημαντικό, Χρήστο, αυτό που κάνετε βέβαια. Πρέπει να σας πω ότι πριν από μερικά χρόνια, χιλιάδες χρόνια, οι ακτές απέναντι ήταν ενωμένες με εδώ. Μπορούσαμε να πηγαινοερχόμαστε με τα πόδια. Και τώρα μπορούμε να πηγαινοερχόμαστε ή με τη θάλασσα ή με το αεροπλάνο, αλλά κυρίως με την προσευχή μας και με τη δυνατότητα της ζωής. Αυτή είναι η δυνατότητα της ζωής. Αυτό, κύριε Αλέκο, έχει δώσει ο Θεός. Έχει δώσει τη ζωή γενικώς. Είναι πολύ άσχημο που πολλές φορές εμείς οι ασχολούμενοι με την θεολογία, χωρίς να είμαστε θεολόγοι, γιατί ένας θεολόγος δεν μπορεί να πει
ότι αυτό απαγορεύεται και αυτό επιτρέπεται. Είναι η δυνατότητα του Θεού αυτή να δίνει στον κόσμο αυτές τις ευκαιρίες να περνάει όμορφα. Και αυτό διδάσκετε και εσείς στα παιδιά μας και σας είμαι ευγνώμων σαν επίσκοπος του τόπου για ό,τι κάνετε. Να έχετε εμπιστοσύνη στην χάρη του Θεού και να αγαπάτε. Γιατί αυτό που θα μείνει στο τέλος, λέει στην Αποκάλυψη ο Ιωάννης, που ήρθε στην περιοχή μας και έγραψε την Αποκάλυψη στο Ιερό Νησί της Πάτμου και κοιμήθηκε στα μικρασιατικά παράλια προς την Ενδοχώρα, είναι αυτό που θα μείνει στο τέλος. Όταν όλα καταστραφούν, στο τέλος θα μείνει η αγάπη. Γι' αυτό να επενδύετε σε αυτή και σας ευχαριστούμε όλους που μας δίνετε τη δυνατότητα, Χρήστο, να επενδύουμε σε αυτό και να το θυμόμαστε συχνά. Να είστε καλά. Πολλά τα έτη σας. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου για την ολόθερμη φιλοξενία. Ευχαριστώ. Τον εφημέριο του ναού, τον πατέρα Αναστάσιο. Να σε καλά, παπά μου. Ευχαριστούμε τον ηχολήπτη μας. Πούντος, ο Αλέξανδρος, ο Δελιγιάννης, που μας βοήθησαν να μεταφέρουμε το τραγούδι σε εσάς. Και επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τους μουσικούς. Ξεκινάμε από την γωνία, από τις μικρές περιπλανήσεις, ο κύριος Μάνθος, ο Αρπελιάς, στο Τουπερλέκι. Τον κύριο Κώστα, τον Ανδρουλή, το χειροκροτήσατε προηγουμένως που έφυγε με την κιθάρα. Okay. Και τώρα δεν πειράζει. Λοιπόν, ο κύριος Θύμιος ο Τσιπούρης έπαιξε λαούτο και μπουζούκι. Είναι εκπαιδευτικός μουσικής. Εκπαιδευτικός μουσικής είναι επίσης και ο κύριος Κώστας Αγκιναρασταχάκης που έπαιξε κλαρίνο και διάφορα πνευστά. Αιώνιος μαθητής της λαϊκής μουσικής και ο πιο καλός ο μαθητής από όλους, ο Κυριάκος ο Παπούλης στο βιολί. Τις αφίσες που τυπώσαμε και τα προγράμματα που κρατήσατε στα χέρια σας τα έφτιαξε επίσης μία συνάδελφος, η εκπαιδευτικός πληροφορικής και γραφίστρια, η κυρία Κατερίνα Στρατήγη. Και δεν θα μπορούσα βέβαια να μην ευχαριστήσω περισσότερο από τον οποιοδήποτε άλλο τα υπέροχα μέλη της χοροδίας μας, που με τη φωνή και με τη συνολική παρουσία τους αφήνουν το στίγμα στο νησί μας και δίνουν ένα ιδιαίτερο νόημα στη δική μου ζωή την προσωπική. Τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Δώστε τους, νομίζω, αυτό που τους αξίζει, παρακαλώ. Πάμε μία κάτω, παρακαλώ. Και πάμε μία κάτω. Πάρτε φωτογραφία τώρα που χαμογελούν. Και ακόμα μία. Άντε μία ακόμα τελευταία.